Καλώς τους. Καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Το ξέρω, χαθήκαμε λίγο, αλλά οι δουλειές και τα ταξίδια δεν μας άφησαν να έχουμε περισσότερη επικοινωνία. Όμως, έχουμε μπροστά μας ένα ακόμα ταξίδι, γιατί δεν σας είπα τα νέα, έχω καινούριο γείτονα. Και τι εννοώ με αυτό? Στα νότια, η Μητρόπολη Σιγκαπούρης και Νοτιού Ασίας συνορεύει με την Ιερά Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας, όπου εκεί υπάρχει καινούριος Αρχιεπίσκοπος. Γι' αυτό και εμείς θα ταξιδέψουμε, γιατί αύριο είναι η ενθρόνηση του καινούριου Αρχιεπισκόπου και δεν θα πάμε στη χαρά του γείτονα, γιατί η χαρά του γείτονα είναι και δικιά μας χαρά. Καλό μας ταξίδι λοιπόν για το Σίδνεϊ. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Αυτή τη φορά από το χειμερινό Σίδνεϊ της Αυστραλίας, για μια ξεχωριστή μέρα, την ημέρα της εθρονήσεως του νέου ποιμενάρχη εδώ, σε αυτή την Ήπειρο, την τόσο μακρινή για τους περισσότερους από όλους εμάς. Είναι χειμωνιάτικο το τοπίο, αλλά όμως η ζέστη των ανθρώπων θα αλλάξει πραγματικά την ημέρα. Η Ιερά Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας εξυπηρετεί τις ανάγκες του Ορθόδοξου Ποιμνίου, στο οποίο συμπεριλαμβάνονται ο μεγαλύτερος αριθμός ομογενών Ελλήνων που κατοικούν εκτός Ελλάδος. Γι' αυτό το γεγονός της ενθρονήσεως του καινούριου ποιμενάρχη τους δεν ήταν ένα απλό γεγονός. Ήταν το γεγονός, και από κάθε μέρος και πλάτος και μήκος της νέας αυτής Υπήρου ήρθαν για να τον προϋπατήσουν και να δείξουν την αγάπη τους και να χαιρετήσουν και να πάρουν την ευλογία του νέου ποιμενάρχη τους. Ο νέος Αρχιεπίσκοπος Αυστραλίας, κύριος Μακάριος, είναι ένας νέος άνθρωπος με εξαιρετικές σπουδές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, αφού έχει τις γνώσεις όχι μόνο για τη θεολογία, αλλά και για την ιατρική και με ειδίκευση την βιοηθική, αφού το διδακτορικό του είναι πάνω σε θέματα της βιοηθικής. Θέματα σύγχρονα που ταλανίζουν τις ανθρώπινες κοινωνίες στις μέρες μας. Εκπρόσωπος του Οικουμενικού Πατριάρχη ήταν ο Μητροπολίτης Ταλίνης και Πάσης Εστονίας κύριος Στέφανος, ο οποίος και ενθρόνησε τον νέο Αρχιεπίσκοπο, αλλά ήταν και εκπρόσωποι από τις διάφορες ορθόδοξες εκκλησίες ανά τον κόσμο. Φυσικά ήταν και εκπρόσωποι της τοπικής πολιτείας, εκεί της Αυστραλίας, αλλά και εκπρόσωποι της ελληνικής κυβερνήσεως, οι οποίοι όλοι είχαν να κάνουν έναν ευγενή χαιρετισμό, αλλά και να πούν και δύο λόγια όμορφα για τον νέο Αρχιεπίσκοπο. Τέλος, ο ενθρονιστήριος λόγος του νέου Αρχιεπισκόπου, κυρίου Μακαρίου, μας συγκίνησε όλους. Συναισθανόμενος λοιπόν το άπειρο μέγεθος της θεϊκής αγάπης και τη μεγάλη δωρεά της εκλογής και εγκαταστάσεώς μου ως ποιμενάρχου μιας δυναμικής και σπουδαίας Αρχιεπισκοπής, καταθέτω εν εκκλησία πληθούση ότι πρωταρχική μου επιθυμία και συνάμα παράκλησή μου προς όλους σας είναι να αγιάσουμε σύμπασα την Αυστραλιανή γη με την υγιαίνουσα διδασκαλία του Ευαγγελίου, να καταστήσουμε τον οίκο της εν Αυστραλία Εκκλησίας μας πλήρη ευωδίας πνευματικής και να δώσουμε τη μαρτυρία μας, μια μαρτυρία θεϊκής χάριτος και αγάπης. Να ακτινοβολούμε όλοι μας, ο Αρχιεπίσκοπος πρώτος, οι επίσκοποι, ο κλήρος και ο ευσεβής λαός μας, να ακτινοβολούμε φως ζωής αιωνίας που φωτίζει, μαγνητίζει και συνάγει εισέν τους εγγύς και τους μακράν, τους οικείους και τους ξένους, τους πιστούς, τους απίστους και κάθε άνθρωπο καλής θελήσεως. Να μεταδώσουμε την εμπειρία της αγάπης σε όλους, καταργώντας τα σύνορα της διαφορετικότητας και τις όποιες προκαταλήψεις, φραγμούς και αποστάσεις. Πόθος μου είναι να ευρίσκομαι συνεχώς σε εν Χριστώ αγαπητική κοινωνία και ενότητα με όλους σας, με τους βοηθούς μου επισκόπους,
τους κληρικούς και τις μοναχικές αδελφότητες, τον εντάχθα ευλογημένο λαό του Θεού, τους εν εξουσίες και τους απλούς, τους μικρούς και τους μεγάλους, να ευρίσκομαι σε κοινωνία ζωής και να είμαι για σας στοργικός πατέρας, τίμιος αδελφός, ειλικρινής φίλος. Δεν ανήκω στον εαυτό μου, αλλά στο Χριστό και στο ποίμνιό μου. Είμαι εδώ για να μοιραστώ μαζί σας ό,τι είμαι και ό,τι έχω. Από σας περιμένω να καταθέσετε στην τράπεζα της ευλογημένης συνεργασία μας τη δική σας αγάπη. Να έλθετε κοντά μου για να μοιραστούμε τη δωρεά της Θείας Φιλανθρωπίας και να σμιλέψουμε την ενεκκλησία ενότητα για τη δόξα του Χριστού και της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας. Γιατί εσείς αποτελείτε από εδώ και πέρα το περίγραμμα της ζωής μου. Εσείς είστε οι αδελφοί μου και η χαρά μου. Εσείς είστε τα φτερά μου που θα με βοηθούν να πετώ ψηλά, όπως έλεγε ο Μέγας Ιεράρχης της Εκκλησίας μας, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Μια ξεχωριστή ημέρα για την Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας, αλλά και για όλους εμάς που ήμασταν εκεί, μάρτυρες του γεγονότος της εθρονήσεως του νέου Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας κ. Μακαρίου. Αυτή η όμορφη, αγαπητική ατμόσφαιρα επαναλήφθηκε και τις επόμενες ημέρες, όπου ο νέος Αρχιεπίσκοπος επισκέφθηκε διάφορες ενορίες στο Σίδνεϊ. Γι' αυτό το λόγο και εμείς παραμένουμε εδώ. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Ντάμα.